Γεια σας παιδιά, The Bros Gamers TV Bro. Και σήμερα θα σας δείξω το account μου στο LOL. Εντάξει, δεν ξέρω τόσο καλό LOL. Μισό γιατί το ποντίκι είναι για τον άλλη να μην πω. Λοιπόν, Bros 5 από ό,τι βλέπετε, Lee Sin, Destroyer, Slayer και Slayer ο Fizz. Champs θα δούμε. Μισό λεπτό. Μισό γιατί βγήκε λίγο το ποντίκι, ωραία. Champions. Ναι, δική μου. Είναι όλοι αυτοί. Και αυτοί. Εντάξει, είναι 50 champs. Έχω και τόσα χρήματα, σπαθαγιά. RP δεν έχω πολλά. Και απολαύσε το βίντεο. Θα παίξει μουσική τώρα, bye.